Η σεισμική ηφαιστειακή δραστηριότητα παρατηρείται βάσει των ενόργανων παρατηρήσεων στον χώρο της καλντέρας της Σαντορίνης, προκαλώντας ανησυχία, αν και γενικά χαρακτηρίζεται ως ήπια. Η ηφαιστειακή αυτή δραστηριότητα είναι παρόμοια με την αντίστοιχη του 2011-2012, η οποία διήρκεσε περίπου 14 μήνες και ολοκληρώθηκε ευτυχώς χωρίς κάποιο ηφαιστειακό συμβάν. Το υποθαλάσσιο ηφαίστειο Κολούμπος βρίσκεται περίπου 7 χιλιόμετρα βορειοανατολικά της Σαντορίνης, αποτελεί μέρος του ελληνικού ηφαιστειακού τόξου και θεωρείται το πιο ενεργό υποθαλάσσιο ηφαίστειο της Μεσογείου. Η πιο πρόσφατη έκρηξή του το 1650 προκάλεσε ένα τσουνάμι που είχε αποτέλεσμα εκτενείς καταστροφές στα κοντινά νησιά, καθώς και πολλά θύματα στη Σαντορίνη λόγω των δηλητηριωδών αερίων που απελευθερώθηκαν κατά την έκρηξη.